κολόνα να βάλουμε. Καλά, όχι δεν πας. Τι να πας εδώ. Ρε φίλε, άμα γίνανε. 24 μέτρησα. Μου αρέσει λέει όταν ένας άνθρωπος βάζει στόχους. Το ένα πάει μάσκα, πάει κερά. Έλα στο μπαϊκ. Ευτυχισμένο και χαρούμενο το 2017. Καλά το σετάκι. Του Άρη. Καλά το σετάκι. Νικολή είπες. Πού το φλουρί ξέρεις που είναι. Επειδή βγήκαν αυτά μεγάλα μου. Δικό μου αυτό. Ναι. Για του χρόνου, παιδιά. Όχι εγώ. Στο Ρόντγκαπ κόψε ένα. Αλεξάκης μετά. Και Αλεξάκης. Τίποτα δεν έχει. Κοίτα για φλουρί ρε. Τι να έχω ρε. Κατερίνα δεν έχει. Λίγο γάλα δεν έφερες. Ρε μαλάκα πιτηρίδα έχεις. Πάντα μπουνίδι τώρα. Λέγεται, έλα. Ο μικρός ποιος είναι, φίλος Αλέξανδρε. Ελλάδος. Έλα ρε κοντολάτο. Τώρα τα 3 χρόνια ερχομέλα. Έλα. Άντε καλή χρονιά παιδιά. Χρονιά. Έλα, Στέργιο. Αλλά δώσε μου εκείνο το κομμάτι. Ναι, σένα αυτό, να. Θα τα δώσω, θα τα κληρώσουμε σε άλλους. Και κόβουμε εδώ. Δεν σε χάλασε. Ναι, κόβουμε. Συγγνώμη να μην έχω εγώ ένα... Καλογεράκι. Περνεράκι. Το έκανες για... Καλά ίδιο ύψος. Πριν 30 χρόνια. Ούτε πια 15 ούτε και ψηλός 16. Δεν είμαι 15 ούτε Εσύ είσαι. Πρώτη κάτω, ακόμα ένα Πρώτη κάτω. Αράξτε. Κουβάλα. Άντε και το πρώτο.